Για χαρά σε όλους, και από τα μνημεία της φύσης Βοηδοκυλιά και Γιάλοβα κατευθύνθηκα σε ένα μνημείο της ιστορίας, τον αρχαιολογικό χώρο της αρχαίας Μεσίνης. 40 χιλιόμετρα μέχρι τη Μεσίνη και μετά τραβάμε βόρεια, άλλα 25 χιλιόμετρα. Ανηφορίζοντας το βουνό Ηθόμη που βλέπουμε μπροστά μας, σε υψόμετρο 460 μέτρα φτάνουμε στο όμορφο χωριό Αρχαία Μεσίνη. Σήμα κατά τεθέν του χωριού είναι η κρίνη με τα άφθονα νερά που τροφοδοτούσαν και τις κρίνες του αρχαιολογικού χώρου. Αντικρίζοντας τον αρχαιολογικό χώρο, σε καταλαμβάνει ένα δέος από την θέση και την έκταση της αρχαίας πόλης. Απολογούμε για τα κουνημένα πλάνα, αλλά στην είσοδο μου κράτησαν το τρίποδο. Η ανθρώπινη δραστηριότητα στο χώρο τοποθετείται κατά τη μετάβαση στην 3η χιλιετία π.Χ. Ό,τι βλέπουμε όμως ανήκουν από το 369 π.Χ. όταν ο Θηβαίος στρατηγός Επαμεινώνδας ίδρυσε την πόλη, μέχρι τον 3ο μετά Χριστό αιώνα. Κατηφορίζοντας την πόλη από τα αριστερά, συναντάμε την κρίνη της Αρσινόης, κόρης του μυθικού βασιλιά της Μυσηνίας Λεύκηπου και μητέρας του Ασκληπιού. Σε επαφή με την κρίνη Αρσινόη ιδρύθηκε τον 3ο αιώνα π.Χ. η αγορά, η οποία είναι τεράστια, έχοντας έκταση 40 στρέμματα. Το οικοδομικό συγκρότημα του Ασκληπιείου ήταν ο επιφανέστερος χώρος της δημόσιας και θρησκευτικής ζωής της αρχαίας Μεσίνης. Η ανέγερσή του πρέπει να ολοκληρώθηκε στα τέλη του 3ου αιώνα π.Χ. Ψηφιδωτά σε βίλα αξιωματούχου της Ρωμαϊκής Μεσίνης. Το στάδιο μαζί με το γυμνάσιο στα δεξιά ανήκουν στα πιο εντυπωσιακά οικοδομικά συγκροτήματα της Μεσίνης. Μαυσολείο ενταφιασμού της επιφανούς οικογένειας των Σεθιδών από τον 1ο έως τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν. Το μαυσολείο αυτό είναι το πλέον ακραίο και σε χαμηλότερο υψόμετρο εσκαμμένο μνημείο
του αρχαιολογικού χώρου. Ανηφορίζοντας τώρα από τα αριστερά, παρατηρούμε την παλέστρα. Ταφικό μνημείο σε άριστη διατήρηση, κατασκευασμένο τον 3ο αιώνα π.Χ., που συνέχισε να χρησιμοποιείται μέχρι τον 1ο μετά Χριστό αιώνα. Και το θέατρο, κατασκευασμένο τον 3ο έως τον 4ο μετά Χριστό αιώνα. Και το θέατρο από ψηλά, καθώς και η άποψη ενός μικρού τμήματος της ανασκαμμένης πόλης της αρχαίας Μεσσηνής. Περιμετρικά της πόλης υπήρχαν οχυρωματικά τείχη με αγκονάρια τεραστίων διαστάσεων. Εδώ βλέπουμε την Αρκαδική πύλη. Η Μεσσηνιακή και η Λακωνική πύλη δεν υπάρχουν, μάλλον έχουν καταστραφεί. Η Αρκαδική πύλη από την εσωτερική πλευρά. Η αρχαία Μεσσήνη είναι ένα άκρος εντυπωσιακό αρχαιολογικό μνημείο και είναι εφάμιλο, ίσως και καλύτερο από το μνημείο της αρχαίας Ολυμπίας. Στο δρόμο για το χωριό υπάρχει ένα υποτυπώδες μουσείο με λίγα αγάλματα, γιατί τα περισσότερα, δεκάδες, περιμένουν την εσκαφή τους. Για να αντιληφθεί κανείς το μέγεθος της αρχαίας Μεσσήνης, αρκούν δύο νούμερα. Πρώτον, τα οχυρωματικά τείχη είχαν μήκος 9,5 χιλιόμετρα και δεύτερον, στο απόγειο της δόξας της, ο πληθυσμός υπολογίζεται σε 10.000. Κάθε ιστορική πληροφορία προέρχεται από τις επιτόπιες πινακίδες.